Γεια σε όλους σας! Καλώς ήρθατε στο κανάλι Sophie's Tales. Βολευτείτε όσο πιο αναπαυτικά μπορείτε και αφήστε πίσω σας τις έγνες. Αυτή η ώρα είναι για να χαλαρώσετε. Πάρτε ανάσες και νιώστε την κούραση να φεύγει από το σώμα σας. Κλείστε τα μάτια σας και ονειρευτείτε την ιστορία που θα σας αφηγηθώ. Ο φλαουτίστας του Χάμελιν. Το Χάμελιν ήταν ένα λουλουδιασμένο χωριουδάκι με πολλά χαρούμενα παιδάκια. Όταν, ξαφνικά μια μέρα, εισβάλανε του κόσμου όλου τα ποντίκια. Ο πρόεδρος του χωριού, που ήταν πλούσιος, θα πρόσφερε σε όποιον έδιωχνε τα ποντίκια πολλά χρήματα. Κάποτε ήρθε ένας άντρας, ψηλός και λεπτός, με ένα φλάουτο, που με τη μουσική και τα τραγούδια του τραβούσε κοντά του τα ποντίκια. Ο φλαουτίστας πήγε προς το ποτάμι, παίζοντας το μαγικό του φλάουτο. Και τα ποντίκια που τον ακολουθούσαν έπεσαν μέσα στο νερό και πνίγηκαν. Οι κάτοικοι του Χάμελιν αγκάλιασαν ευτυχισμένοι το φλαουτίστα που τους έσωσε από τα ποντίκια. Όταν όμως ο φλαουτίστας πήγε να πάρει την αμοιβή του από τον πρόεδρο, εκείνος του έδωσε μόνο ένα νόμισμα. Ο άνθρωπος με το φλάουτο θύμωσε και άρχισε πάλι να παίζει μουσική και να τραγουδά. Τα παιδάκια του χωριού, μαγεμένα από τη μουσική, τον ακολούθησαν χορεύοντας. Τι όμορφα αλήθεια που έπαιζε! Ο φλαουτίστας καθευθύνθηκε προς το δάσος και τα παιδιά τον ακολούθησαν, ώσπου έφτασαν και μπήκαν σε μια σπηλιά. Μονάχα ένα παιδάκι που δεν μπορούσε να τρέξει έμεινε στο χωριό κλαίγοντας για τους φίλους του. Το μοναχικό παιδάκι, περπατώντας σιγά σιγά, έφτασε στο βουνό. Ξαφνικά όμως σκόνταψε στο φλάουτο του μουσικού και έπεσε ξεφυσώντας με δύναμη από τον πόνο. Τότε το φλάουτο έβγαλε ένα διαπεραστικό ήχο. Ξαφνικά από μια σκοτεινή σπηλιά βγήκαν όλα τα παιδάκια χαρούμενα. Το παιδάκι είχε καταστρέψει το φλάουτο που είχε πια χάσει τη μαγική του δύναμη. Στο χωριουδάκι χάρηκαν όλοι μόλις γύρισαν τα παιδάκια και οι γονείς τους έκαναν τρανή γιορτή. Όσο για τον εγωιστή και τσιγκούνι πρόεδρο, τον έδιωξαν από το χωριό και δεν τον ξανάδε κανένας. Από τότε το Χάμελιν είναι ένα ανέμελο και ευτυχισμένο χωριό. Τα παιδάκια χαρούμενα γελούν ανάμεσα στα πουλάκια και τα ωραία λουλούδια. Παίζουν και τραγουδούν και δεν υπάρχουν πια στους δρόμους ούτε εγωιστές ούτε ποντίκια.